Δεν μια άλλη Αντιγόνη, σας λέω. Δηλαδή δεν την έχω ξανακούσει τόσο τρομοκρατημένη. Μου τα είπε όλα με μια ανάσα και το κλείσε. Περίμενε. Και τι πουλάει, το άκουσες καλά? Αν δεν ήταν κάτι τόσο σοβαρό, λες να σε φώναζα εδώ μες στη νύχτα. Ναι, αγόρι μου, γιατί εσύ είσαι γνωστός ηλίθιος. Τι έπαθε και αποφάσισε να τη πουλήσει? Ρε παιδιά, λέτε να είναι σημάδι αυτό τώρα? Τώρα που βαφτίζεται ο αγγελάκος μου, να πραγματοποιηθεί το πολυπόθητο? Λέτε ο άγγελος να μας φέρει πίσω την ΕΔΕΜ? Μισό λεπτό. Η Αγγέλα είπε ότι ο πατέρας μου είδε έναν άντρα που του είπε ότι θα γυρίσει πίσω στην ΕΔΕΜ. Τον Αρχάγγελο Γαβρίλ. Τόσο βαριά είναι η φαρμακευτική αγωγή πια. Ρε Λουκά, έλεος. Λοιπόν. Ποιο είναι το σχέδιο της Αντιγόνης αυτή τη φορά? Αυτό είναι που πρέπει να μας απασχολεί. Μην πέσουμε πάλι σε καμιά λούμπα. Καθόλου δεν με νοιάζει. Αυτό που θέλω εγώ είναι πίσω την ΕΔΕΜ. Να σου πω, αυτές τις ιδέες να τη γράψεις πάλι στα ονόματά μας, ξέχασέ τις. Καλά, μη βιάζεστε. Μπορεί να είναι άλλο ένα κακόγουστο αστείο της Αγίας Οικογένειας. Να βεβαιωθούμε πρώτα το τι πουλάει και μετά βλέπουμε. Πλάκα θα έχει να έχει βάλει το χεράκι τη Συντέζη, Λέτε τα λόγια της Στέλλας να έχουν πιάσει το πω. Να το ζήσω κι αυτό και ας γεννήσω. Ωπω τη μέρα κι αυτή. Ταλαιπώρια, Θεέ μου. Λουκά, όταν πήγαινα στο γυμνάσιο, έκανα επανάληψη των γεγονότων της ημέρας. Έκανα ανασκόπηση. Να τα βάλω σε μια τάξη και να ηρεμήσω. Εγώ πάλι μ' αρέσει να μπαίνω στο μπάνιο, να αφήνω το νερό να τρέχει, αλλά μην πλώνω τα δόντια μου. Σταμάτα μωρέ τις βλακίες. Καλά, μη στο χαλά, λέγε. Πώς ξεκίνησε η μέρα σήμερα, μου λες, Φάγαμε την κρυάδα του Ρούσου. Αυτό έγινε. Ναι, αυτό ήταν μια λαμπρή σελίδα στην ιστορία. Αυτή η ήττα. Τα πήγα από εκεί, τα βγάλα τα σώψυχά μου, τα τρίψα στη μούρη και ησύχασα. Και μετά συνεχίστηκε με την ανατριχίλα της Μελίτας. Δίνει, δεν δίνει το άλοφι. Και το κερασάκι στην τούρτα, η πόλη στη ΕΔΕΜ. Ωραία. Και από εκεί και πέρα τι, πες μου. Τι. Το ξέρουμε. Ο Ρούσος τα πες θα μας φάει, θα δείξει μεγαλοψυχία και καλά. Μάλιστα. Κοίτα, Λουκά, εγώ θα αναγκαστώ να σκεφτώ πρακτικά και εγωιστικά για το παιδί μου. Τι να κάνω. Εντάξει, ανησυχώ για το Ρούσο, χαίρομαι για την ΕΔΕΜ. Αλλά σε λίγες μέρες, σε λίγες ώρες, Λουκά, το καταλαβαίνεις, ακούγεται εδώ το κλάμα της μπέμπας μας. Δεν ακούγεται και το δικό μας κλάμα, να λες. Λουκά, εδώ θα κοιμάται. Εδώ θα είναι το κρεβατάκι της. Μετά θα ξανακοιμηθούμε εμείς ποτέ. Κοίτα, ανέστητος. Να σου πω, τον πρώτο καιρό μπορεί να αναγκαστείς να μεταφερθείς στον καναπέ. Όπα. Θα με πετάξει έξω, δεν θα είμαι εγώ δίπλα στην κοράκλα μου. Λουκά, συγγνώμη, αλλά μόλις τα έχω γεννήσει, δεν κατάλαβα. Θα είμαι ταλαιπωρημένη. Θα θέλω την άνεση μου, τις άπλες μου. Να μην ξύπνας κι εσύ τώρα κάθε 3 και λίγο. Κρίμα είναι. Θα έχεις στο γραφείο. Μην βγαίνεις ξενυχτισμένος. Όχι, αγάπη μου, δεν κατάλαβες. Κανένας δεν με χωρίζει από τη διαδοχό μου. Α, ωραία τότε, Λουκά. Να πηγαίνεις πέρα εδώ, θα είμαι στη νύχτα για να ρευτεί. Δεν μου τα έχεις πει αυτά. Τι νόμιζες, Βενέτη? Ότι το μωρό έχει μόνο αγκαλίτσες και φυλάκια, μόλις του κάνεις το μπανάκι και είναι ήρεμο, καθαρό και χαλαρωμένο. Αν δε. Βενέτη, θα ζήσεις μεγάλες στιγμές. Και θέλω συμμετοχή σε όλα, στο λέω, ενεργή. Με τη γυναικολόγο μίλησες, τι σου έχει πει? Περιμένω μέχρι τις 27 του μήνα. Αν μέχρι τις 27 δεν έχει χτυπήσει την πόρτα να βγει έξω, θα πρέπει να πάμε με ραντεβού, δεν γίνεται αλλιώς. Έλα. Κλείς τα φώτα τώρα, τέλος η ανασκόπηση. Ίσταξα. Τώρα εγώ ξύπνησα, δεν κοιμηθώ. Ας πρόσεχες, Λουκά. Έλα, θέλω να κοιμηθώ, δεν αντέχω. Χτύπησα. Είμαι πιασμένη. Με συγχωρείτε πολύ, είμαι πολύ βιαστικός. Μάθαμε η υπόθεση σας μπήκε στο αρχείο. Θα κάνετε ένα σχόλιο γι' αυτό? Δεν σχολιάζω ποτέ τις αποφάσεις της δικαιοσύνης. Είναι πάντα σεβαστές. Είδες, όλοι οι άνθρωποι έχουν και μια καλή πλευρά. Τελικά η Αντιγόνη τη δίνει την ΕΔΕΜ. Η Αντιγόνη δεν έχει καμία καλή πλευρά. Μονοκόμματη είναι. Κάτσε να δούμε τι θα πει στο Λουκά και στην Εύα. Πήγαν να τις μιλήσουν. Και μην ξεχνιόμαστε, η Ντέζη το έκανε το θαύμα. Πήγε σε τη μάνα της και την έπεισε να δώσει την έκταση. Το περίμενα ότι θα το πεις αυτό, το περίμενα. Γιατί, αγάπη μου, ψέματα είναι? Όλα νωράκι θέλουν τρόπο. Τελικά, ανασένουμε καλύτερα. Θα συνέλθει και ο Ηλίας. Τα παιδιά θα γυρίσουν στην ΕΔΕΜ. Η Εύα βαφτίζει το γιο της, εσύ σε λίγο γεννάς. Πω. Όλα τα καλά την άνοιξη γίνονται. Τέλειωσε και η διαμάχη με το Ρούσο. Ο Λουκάς του μίλησε. Ναι, και του τάχωσε.
Τι θες να πεις? Δεν μίλησαν ήρεμα και πολιτισμένα? Ακριβώς το αντίθετο. Ο Λουκάς έτσι κι αλλιώς είχε σκοπό να του μιλήσει του Ρούσου πριν το ζητήσει ο Ρούσος. Και πήγε και το τράβηξε στα άκρα. Γιατί βρε παιδιά το τραβάτε? Αν είναι τόσο αδίστακτος όσο λέτε, γιατί δεν κάθεστε στα αυγά σας? Γιατί το προκαλείτε? Γιατί η υπόθεση δεν τελείωσε, μαμά. Και μην ανακατεύεσαι. Γιατί θα βρεις τον πελάτη στο τέλος, το λέω. Αχ, θα το φάτε το κεφάλι σας, το βλέπω εγώ. Εντάξει, κάνατε την επανάστασή σας, σας έδειξε τα δόντια του, κλείστε το. Πάντως, εμένα που μου μίλησε, ήρεμος ήτανε. Δεν ήθελε το κακό σας, φαινόταν διατεθειμένος να κάνει πίσω ο άνθρωπος. Ναι, γιατί δεν τον συμφέρει. Παίζει θέατρο. Δεν ξέρεις τι μαφιόζος είναι ο Ρούσος. Μαμά, μην παραμυθιάζεσαι, στο λέω. Μην παραμυθιάζεσαι. Ο Ρούσος δεν έχει παίξει ακόμα το τελευταίο του χαρτί. Βρε παιδιά, κι εσείς γιατί τη σκαλίζετε τη στάχτη? Τώρα μαθαίναμε που είναι θαμμένος ο Ραβαντινός και σου έλεγα εγώ. Θα το χορεύαμε το Ρούσο στο ταψί. Σταμάτα μωρέ, πού να χορέψεις με αυτή την κοιλιά? Κοντεύεις να σκάσεις. Άντε, έλα, προχώρα. Και μη μιλάς, λαχάνιασες. Μου με έφερες το πέρα. Σταμάτα, μην μιλάς, λέω. Ας ευχαριστούμε τον περίπατό μας τώρα. Κρυώνω. Της ήθησες και τη μικρή μου κόρη. Δεν πήρες και μια άλλη το καπαρτινά και βγήκες. Γιατί κοιτάζεστε? Πουλάς τα αλήθεια? Όχι. Απολαμβάνω αφάνταστα τις πρωινές πλάκες. Πουλάω, είπα. Πού είναι το περίεργο? Πού είναι το φυσιολογικό να λες? Εμείς μέχρι προχτές σε παρακαλάγαμε. Και για μια απλή παράταση, έτσι, όχι για πώληση. Έμαθα ότι νοσηλεύεται ο Ηλίας και στεναχωρέθηκα πολύ. Άτιμο πράγμα να χάνεις τα λογικά σου. Πέρασα κι εγώ από τέτοιες καταστάσεις. Μάλιστα, συγκινήθηκες δηλαδή από το δράμα του Ηλία και είπες να πουλήσεις. Όχι, δεν το κάνω γι' αυτό. Βαφτίζεται ο εγγονός μου, μαθαίνω. Α, εντάξει, αν θες να σε αναγνωρίσω σαν γιαγιά του παιδιού και να έχεις επαφή μαζί του, ξέχνα το. Έλα, Λουκάκο. Ατύχησες, καλή μου. Δεν το θέλω ούτε αυτό. Η διαθήκη ήταν για τον εγγονό μου. Όλα για τον εγγονό μου ήταν. Παρόλο που η Ντέζη μου τα έφαγε όλα. Έστω και έμεσα, ας το ανήκει η ΕΔΕΜ. Να έχει κάτι από τη γιαγιά του. Δηλαδή μας πουλάς την ΕΔΕΜ επειδή βαφτίζεται. Όταν πάει φαντάρος, τι θα μας πουλήσεις? Δεν είμαι τέρας. Παιδί του γιού μου είναι. Και φέρει το επίθετό μου. Ευτυχώς που άλλαξες το όνομα του γιού σου από Λαζαρίδη σε Καρτάλης. Το δικό μας αίμα κυλάει στις φλέβες του. Και το επίθετο δεν κάνει τον άνθρωπο. Και τώρα η ερώτηση που κερδίζει. Γιατί λοιπόν μας πουλάς την ΕΔΕΜ και δεν την αφήνεις κληρονομιά? Θα είναι μια πιο συγκινητική πράξη για τον εγγονό σου, Αλλιώς θα του λέμε αυτό το χάρισε η γιαγιά σου δώρο, και αλλιώς αυτό το πούλησε η γιαγιά σου κόψοχρονιά. Αρκετά κληρονόμησε αυτό το παιδί, δεν βρίσκεις? Εμένα πάλι η μάνα του δικού σου παιδιού δεν μου άφησε τίποτα. Όχι, που θα άφηνα. Και σένα, αν δεν απατώμε, σε έγδισε. Και στην τελική μου κάνετε πολλές ερωτήσεις και με έχετε κουράσει. Δεν θα σας παρακαλέσω κιόλας. Λοιπόν, τι θέλετε, ναι ή όχι? Να κοιτάξω να κάνω κι εγώ τα κουμάντα μου. Ναι, τι θέλουμε. Και βέβαια τι θέλουμε, απλώς ψάχνω τη λούμπα. Πόσο μας την πουλάς? Όσα προτείνατε τότε στους δικηγόρους μου. Δηλαδή δεν θες τίποτα παραπάνω, δεν θα μας δαγκώσεις? Λοιπόν, μην με ζαλίζετε άλλο. Συμφωνείτε? Οκ, συμφωνούμε. Λοιπόν, θα πάμε να φτιάξουμε τα συμβόλαια. Έλα, Λουκά, πάμε. Πόσες παιδάκι μου και κοιτάς συνέχεια πίσω σου? Εγώ. Είναι καμιά κοντόκανη και μας θα ανάψει. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα, δεν είναι φυσιολογικό. Τα κάνει όλα για τον εγγονό της, δεν άκουσες, επειδή τον βαφτίζουν. Μα χθες, παιδί μου, ήταν χάλιο στο τηλέφωνο και σήμερα τόσο ψύχρεμη. Δηλαδή δεν την νοιάζει που δίνει την έκταση καθόλου. Εμένα πάντως δεν με νοιάζει αν την τρομοκράτησε και ο Αρχάγγελος με τη ρομφαία. Σημασία έχει ότι παίρνουμε πίσω την ΕΔΕΜ. Να φύγουμε, μην αλλάξει γνώμη του σκότωμου. Πάμε να κάνουμε τα συμβόλαια και να ειδοποιήσουμε τους άλλους,